Δίπλα μας ο Θοδωρής ο Πεταλάς από το νέο αίμα της ομάδας του ΝΟΑ. Θοδωρή, δύο λόγια για τον αγώνα σήμερα που αν και παλέψατε, στο τέλος δεν χαμογελάσατε. Δυστυχώς είχαμε πολλές ευκαιρίες. Ο τερματοφύλακας του αντίπαλος έκανε πολύ καλές αποκρούσεις. Και γι' αυτό το λόγο χάσαμε τον αγώνα με 2 γκολ διαφορά. Θα μπορούσαμε να το είχαμε πάει πιο κοντά. Αλλά αυτό είναι το παιχνίδι, εντάξει. Είναι παιχνίδια που παίρνετε εμπειρίες και εσείς οι νεότεροι. Πώς βλέπεις από μέσα την προσπάθεια αυτή? Κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για να εκπροσωπήσουμε αυτό το σύλλογο. Μέχρι στιγμής το πάμε πολύ καλά. Και μέσα από τους αγώνες μαθαίνουμε, παίρνουμε εμπειρίες και από τους μεγαλύτερους παίκτες. Αυτά. Σημαντικό να έχεις συμπαίκτες μέσα στην ομάδα, αθλητές όπως ο Μερκουριάδης και οι υπόλοιποι που θα σας βοηθήσουν. Ναι, μαθαίνουν πολλά πράγματα από αυτούς. Μας δείχνουν πώς να παίζουμε, να βελτιωνόμαστε κάθε μέρα. Αισιόδοξο για τη συνέχεια? Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.